Στο σημερινό βίντεο θα συνεχίσουμε τη σειρά με τα σχολικά βιβλία των άλλων χωρών. Διαβάζοντας τα σχόλια των προηγούμενων βίντεο, είδα ότι έχετε προτείνει πάρα πολλές χώρες για να εξετάσουμε, για μερικές από τις οποίες έχω ήδη ξεκινήσει την έρευνα. Μία από τις χώρες που ζητήσατε περισσότερο όμως είναι και αυτή με την οποία θα ασχοληθούμε σήμερα. Η αλήθεια είναι πως απέφευγα να κάνω αυτό το βίντεο για να αποφύγω τυχόν περίεργες ταυτίσεις με τις τελευταίες εξελίξεις, αλλά νομίζω πως τώρα είναι μια καλή ώρα. Θα μιλήσουμε λοιπόν για τον τρόπο που αναφέρονται στην Ελλάδα τα σχολικά βιβλία της Ρωσίας. Και ναι, όπως πολλοί υποπτευόμασταν, η συγκεκριμένη χώρα παρουσιάζει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Πριν απ' όλα, να πούμε ότι θα εξετάσουμε τα βιβλία που βρίσκονται σήμερα σε ισχύ ύστερα από ορισμένες τροποποιήσεις που έγιναν το 2017. Επίσης να τονίσω, αν και δεν νομίζω ότι χρειάζεται πια, ότι σε όσα θα σας παρουσιάσω δεν έχω λάβει καθόλου υπόψη τα γεγονότα του πρόσφατου πολέμου και σκοπός μου δεν είναι να καλλιεργήσω ούτε κάποιο φιλικό ούτε κάποιο εχθρικό κλίμα προς τη Ρωσία. Δεν θα μπορούσα και να το ήθελα άλλωστε. Ο μοναδικός σκοπός είναι να ερευνήσουμε αντικειμενικά τον τρόπο που μαθαίνουν πράγματα για μας οι Ρώσοι μαθητές. Για το λόγο αυτό, η έρευνά μας θα σταματήσει στα χρόνια αμέσως μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Το ίδιο πνεύμα ελπίζω να δείξετε και εσείς στα σχόλια και η συζήτηση να μην παρεκτραπεί σε οπαδική διένεξη. Και αφού είπαμε τα βασικά, πάμε κατευθείαν στο θέμα. Στα βιβλία του Δημοτικού δίνονται ορισμένες πολύ γενικές πληροφορίες για το πώς οι σλαβικές φυλές από ανεξάρτητες ομάδες οργανώθηκαν σε μεγαλύτερες κοινωνίες στην περιοχή από τη σημερινή Ουκρανία μέχρι και τη σημερινή Δυτική Ρωσία. Σε όλα αυτά τα κεφάλαια, το μόνο που αναφέρεται στην Ελλάδα είναι πως τον 8ο αιώνα π.Χ. Έλληνες έμποροι έφεραν τον πολιτισμό τους μεταναστεύοντας εκεί, σε πόλεις στα εδάφη της Κριμαίας και τριγύρω. Στη συνέχεια, στο βιβλίο της πρώτης γυμνασίου, οι Ρώσοι ιστοριογράφοι επανέρχονται στο θέμα δίνοντας περισσότερες λεπτομέρειες. Όπως αναφέρεται, το βασίλειο του Βοσπόρου, μια ελληνιστική κοινότητα που βρισκόταν σε εμπορική συνεργασία με τους ντόπιους Σλάβους, κατακλείστηκε από εισβολές νομαδικών φυλών, όπως ήταν οι Ούνοι και οι Άβαροι, και αυτό υποχρέωσε τους Σλάβους της περιοχής της Κριμαίας να μεταναστεύσουν στα βόρεια προς το Κίεβο και έπειτα προς το Σούζνταλ. Σχεδόν ταυτόχρονα οι Ανατολικοί Σλάβοι με δύο κύματα μετανάστευσαν από τη σημερινή Λευκορωσία προς τον Νόβγκοροτ και το Ροστόφ. Από τον 7ο αιώνα και έπειτα, οι Ανατολικοί Σλάβοι αποτελούσαν το μεγαλύτερο μέρος πληθυσμού της Δυτικής Ρωσίας και με ειρηνικό τρόπο αφομοίωσαν τους ηθαγενείς λαούς, δημιουργώντας την πρώτη ρωσική κοινωνία. Στη συνέχεια περιγράφεται αναλυτικά η δημιουργία του κράτους των Ρώσ και τονίζεται η σύνδεσή του με τους Ρώσους και φυσικά περιγράφεται κάπως ρομαντικά θα λέγαμε ο εκχριστιανισμός τους. Γράφεται δηλαδή ότι ο Βλαδίμηρος ο Πρώτος έστειλε τους σοφούς του κράτους του να επισκεφθούν όλες τις γειτονικές χώρες και να ανακαλύψουν ποια θρησκεία είναι καλύτερη, έχοντας καταλάβει την παρακμή που θα έφερνε η παραμονή στους παγανιστικούς θεούς. Τελικά ο Βλαδίμηρος αποφάσισε να υιοθετήσει το χριστιανισμό. Οι απεσταλμένοι του ανέφεραν ότι στις εκκλησίες των Γερμανών δεν βρήκαν καμία ομορφιά, αλλά στην Κωνσταντινούπολη ανακάλυψαν αυτό που έψαχναν. Έτσι ο Βλαδίμηρος ζήτησε από το Βυζαντινό Αυτοκράτορα να τον βαπτίσει χριστιανό και έγινε ο πρώτος που παντρεύτηκε την κόρη του συσφίγγοντας τις σχέσεις μεταξύ των δύο λαών. Η νέα αυτή θρησκεία λειτουργήσε επίσης ως εξυγχρονιστική ιδεολογία που ομογενοποίησε πολιτισμικά την βόρεια ελίτ με το σλαβικό απλό λαό του κράτους των Ρώσ, φέρνοντάς τους σε επαφή με τελετουργικά κείμενα ήδη γραμμένα στο κυριλικό αλφάβητο και με την αρχαία ελληνική επιστήμη χωρίς να χρειαστεί να μάθουν ελληνικά. Στο τέλος αυτού του κεφαλαίου αναφέρεται πως κατά τον 10ο έως τον 11ο αιώνα οι Ρώσοι του Κιέβου κατήχαν ένα από τα μεγαλύτερα και πιο ευημερή κράτη της Ευρώπης. Μετά περιγράφεται η δημιουργία του πριγκιπάτου Βλαντίμιρ Σούζνταλ, της Δημοκρατίας του Νόβγκοροτ και του Βασιλείου της Γαλλικίας Βολινίας, ως οι τρεις κοινότητες που διαδέχθηκαν το κράτος των Ρώσ. Όπως αναφέρεται, τελικό χτύπημα σε αυτή την παρακμή ήρθε να δώσει η εισβολή των Μογγόλων το 1237, η οποία είχε ως αποτέλεσμα την καταστροφή του Κιέβου και τον θάνατο περίπου του μισού πληθυσμού των Ρώσ. Οι Μογγόλοι εισβολείς, μαζί με ορισμένες τουρκικές φυλές, έμειναν γνωστοί ως Τάταροι και σχημάτισαν το κράτος της Χρυσής Ορδής, το οποίο λαιλάτισε τα ρωσικά πριγκιπάτα. Στη συνέχεια περιγράφεται η επέκταση του Μεγάλου Δουκάτου της Μοσχοβίας. Όπως αναφέρεται, ο πρίγκιπας Ιβάν ο Τρίτος νίκησε αποφασιστικά τη Χρυσή Ορδή των Μογγόλων και το Μεγάλο Δουκάτο της Λιθουανίας και ενίσχυσε σημαντικά το κράτος κατά την 43χρονη παραμονή του στην εξουσία.
υιοθέτησε τον τίτλο του Τσάρου και αρχηγού όλων των Ρώσων, ενώ με το γάμο του με τη Σοφία Παλαιολογίνα, ανιψιά του τελευταίου Ρωμαίου αυτοκράτορα Κωνσταντίνου Παλαιολόγου, το κράτος του καθιερώθηκε ως διάδοχο κράτος της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και η Μόσχα πήρε τον τιμητικό τίτλο Τρίτη Ρώμη. Στη συνέχεια και στα 3 βιβλία ιστορίας του γυμνασίου βρίσκουμε πάρα πολλές λεπτομέρειες που αφορούν στα επόμενα χρόνια, αλλά δεν αναφέρουν καθόλου την Ελλάδα. Αξίζει όμως να αναφερθεί ότι σε ένα υποκεφάλαιο με τίτλο «Παγκόσμια κατορθώματα του βασιλείου της Ρωσίας» αναφέρεται ότι σταδιακά οι απέραντες εκτάσεις της Σιβηρίας εξερευνούνταν και επικίζονταν από τους Ρώσους, οι οποίοι αναζητούσαν εμπορεύσιμα είδη, όπως γούνες και ελεφαντόδοντο. Το 1648 οι Ρώσοι Φεντότ Πόποφ και Σιμεών Ντεζνιόφ διέσχισαν για πρώτη φορά το βερίγγιο Πορθμό, ο οποίος ενώνει τη Βόρεια Αμερική με την Ασία. Τα έτη 1803 έως 1806 πραγματοποιήθηκε ο πρώτος περίπλους της Γης, ενώ ακολουθήθηκε και από άλλα αξιόλογα θαλάσσια εξερευνητικά ταξίδια. Το 1820 μια ρωσική εξερευνητική αποστολή ανακάλυψε την ήπειρο της Ανταρκτικής. Έπειτα φτάνουμε στα χρόνια της Ρωσικής Αυτοκρατορίας, όπου και πάλι η Ελλάδα απουσιάζει, εκτός από μικρές αναφορές στο κεφάλαιο των Ρωσοτουρκικών πολέμων που εμπλέκουν και την Ελληνική Επανάσταση. Στο βιβλίο της αντίστοιχης Δευτέρας Λυκείου που επιστρέφει στο θέμα, αναφέρεται χαρακτηριστικά ότι η Ρωσική Αυτοκρατορία, θέλοντας να αποδυναμώσει τους Οθωμανούς και να διαδώσει την ιδέα της ελευθερίας, βοήθησε αποφασιστικά μια σειρά από λαούς να επαναστατήσουν ενάντια στους τυράννους τους. Οι Βούλγαροι και οι Έλληνες δέχτηκαν τη μεγαλύτερη βοήθεια, με στρατό, εξοπλισμό και εκπαίδευση που παραχωρήθηκε ανιδιοτελώς. Ενώ για την Ελληνική Επανάσταση συγκεκριμένα αναφέρεται σε επιμέρους λογοτεχνικό κείμενο που αφορά την παγκόσμια συμβολή της Ρωσίας στην ιστορία, ότι το έδαφος της ανατρεπτικής αυτοκρατορίας της Ρωσίας ήταν το μόνο έφορο μέρος που μπορούσαν οι ανατρεπτικές ιδέες να ριζώσουν. Εδώ οι Έλληνες έσπηραν την απελευθέρωσή τους και θέρισαν την καινούργια τους πατρίδα. Στη συνέχεια περιγράφεται η Ρωσική Επανάσταση με πολλές λεπτομέρειες, η θέση της χώρας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και η μετέπειτα πορεία των γεγονότων χωρίς καμία αναφορά στην Ελλάδα. Δεν αναφέρονται πουθενά στα κεφάλαια της ηγεμονίας του Στάλιν οι διώξεις εναντίον των Ελλήνων της Κριμαίας, αλλά ούτε βέβαια και η συμμετοχή συγκεκριμένα της χώρας μας στην εκστρατεία της Κριμαίας. Όσον αφορά τις διώξεις άλλωστε, οι εκαθαρίσεις του Στάλιν γενικά περιγράφονται φοβερά επιδερμικά. Στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο τώρα, μέσα στο χάος των πληροφοριών που δίνονται, δεν υπάρχει κάποια σαφής αναφορά στην Ελλάδα, παρά μόνο γενικές περιγραφές για την εξέλιξη των επιχειρήσεων στη γειτονιά μας. Αυτά ήταν όσα κατάφερα να βρω στα σχολικά βιβλία της Ρωσίας. Εδώ να τονίσω ότι αποσπασματικές αναφορές υπήρχαν και για άλλα θέματα, όπως φυσικά για την αυτοκρατορία του Μεγάλου Αλεξάνδρου, η οποία όμως δεν εξετάζεται μόνη της και αναφέρεται απλώς ως χρονικό ορόσημο. Και επειδή είμαι σίγουρος ότι θα το ρωτήσετε, ναι, δεν υπονοείται πουθενά ότι αυτή η αυτοκρατορία ήταν οτιδήποτε άλλο πέρα από ελληνική. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο τέλος αυτού του βίντεο. Ακολουθούν και άλλα βίντεο της ίδιας σειράς, αλλά όχι μόνο. Υπάρχουν πολλά επιπλέον συναρπαστικά θέματα στην ιστορία που μπορούμε να εξετάσουμε και θα χαρώ να δω τις προτάσεις σας στα σχόλια. Ραντεβού λοιπόν στο επόμενο επεισόδιο.